Έλα. Καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, εδώ πέρα βρισκόμαστε στο Bouldering. Θα προσπαθήσουμε να σκανθαλώσουμε αυτή την παπάντζα εδώ πέρα. Τραβάς, έτσι. Ναι, τραβάω. Όχι, ενώ το σκηνή τραβά. Ναι, στη σκηνή ρε μαλάκα. Σιγά σιγά, take your time. Άμα ακουμπήσεις κόκκινο, σε έχω αποβάλει. Try and head over to the right a bit more if you can. Yeah, you're sort of on the one next door. It's easier. Ωραίος. Το έχεις. Good. Well done. Nice. Εντάξει. Καμία σχέση με το άλλο. Αυτό δεν είναι μαλακία. Μείνε εκεί. Χαλάρωσε. Okay? We'll swing on this one. It'll try and pull you into the corner when you go down. Ωραίος. Okay, let's go. So you can let go. Alright. Okay, grab a lot and mix it down your back. Alright? Yeah, go for it. Μια δήλωση. Εντάξει. Τρέψτε τα παπάρια μου.